Νικόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, ήσταν κι εσείς σαν και εμένα. Παιδιά πνιχρόνια περασμένα. Ένα παιδί γεμάτο εκπλήξεις που δεν μπορείς να επιπλήξεις. Να με κι εγώ έφτασα κιόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, να με κι εγώ έφτασα κιόλας. Τα δίδυμα. Λοιπόν, φτάσαμε, παιδιά. Γεια, Νικόλα. Γεια σας, ξαδελφάκια. Σειρά μου να πάρω τα πατίνια, όλο εσύ τα έχεις. Πλάκα κάνεις, μόνο στο ταξίδι τα φόρεσα, δεν μετράει αφού ήμουν καθιστός. Ελάτε τώρα, παιδιά, δεν πρέπει να μαλώνετε. Ποιος θα κάνει πρώτος? Όλο το Σαββατοκύριακο εδώ θα είστε. Όλοι θα κάνετε. Ναι, αλλά τα πατίνια είναι δικά μου. Θα τα παίρνω όποτε θέλω. Εσύ χάλασες τα δικά μου όμως. Είσαι ένας ψεύτης. Εγώ είμαι ψεύτης. Ψεύτης! Για ακούστε με καλά. Αν συνεχίσετε έτσι, θα σας πάρω τα πατίνια. Συνεννοηθήκαμε? Αχα. Λάμπερ, αν θες σου δίνω τα δικά μου. Εντάξει, δώστα μου. Μόνο που ο Λαμπέρ είναι εκείνος. Εγώ είμαι ο Ροκ. Συγγνώμη, όλο σας μπερδεύω. Έλα, πάμε να τα φέρουμε. Γεια σου. Είσαι συγγενής του Νικόλα? Ναι, ξαδερφός του. Είσαι άσχετος στα πατίνια σαν εκείνον. Το έχει το σόι σας. Γελάσαμε. Αν θες να ξέρεις, εγώ με τα πατίνια πάω πιο γρήγορα από ότι εσύ με το ποδήλατο. Για να σε δω, λοιπόν. Ορίστε. Θες να κάνουμε αγώνες? Ναι, αμέ. Δεν τα θέλεις? Όχι, προτιμώ τα δικά μου. Αυτά να τα πάρει ο Λαμπέρ. Μα πού είναι? Κέρδισα! Μα έφτασες κιόλας? Ποιος, εγώ? Δεν είναι δυνατόν να κέρδισες αφού ήσουν πίσω μου. Δεν μπορεί, έκανες ζαβολιά. Νικόλα, ομολόγησε, έκανες ζαβολιά. Δεν καταλαβαίνω τι λες, Λουιζέτ. Πολύ καλά, βλέπω διάλεξε στρατόπεδο. Αφού είναι έτσι, αντίο. Ορίστε, Ροκ, πάρ' τα πατίνια σου. Μα αυτό είναι σπασμένο. Νομίζω ότι φτιάχνεται. Θα δανειστώ του Νικόλα. Θα αστείευεσαι, δώστα μου. Όχι, δεν σου τα δίνω. Αφού μου τα έσπασες τα δικά μου, θα πάρω αυτά. Σταματήστε. Αν σας ακούσει ο μπαμπάς μου θα σας τα πάρω. Όχι, εγώ θα τα πάρω. Όχι. Άστο σου λέω. Όχι. Σκασίλα μου. Όχι, το βάζο μου. Ποιος το πέταξε? Αυτός. Πάει και το τελευταίο μας βάζο. Να πάμε να σας αγοράσουμε άλλο. Ναι, οι γονείς μας έχουν δώσει χρήματα. Σύμφωνοι, καλή ιδέα. Αλλά δεν νομίζω ότι θα σας φτάσουν. Γι' αυτό κρατήστε τα δικά σας και πάρτε αυτά. Μετά θα μας δώσεις τα πατίνια μου. Όχι, γιατί τσακώνεστε. Εσύ φταίς. Όχι, εσύ φταίς. Ελάτε, ξέρω που πουλάνε βάζα. Γεια σου, Νικόλα. Γεια σας, παιδιά. Γεια! Έρχεστε να παίξουμε ποδόσφαιρο. Θέλετε να παίξουμε λίγο? Θα πάμε μετά για το βάζο. Εντάξει, αλλά σε προειδοποιώ, μπορείς να τρέχεις και εγώ να σου πετώ την μπάλα. Εγώ δεν θέλω να είμαι στην ίδια ομάδα με σένα.
Παιδιά, από εδώ τα ξαδέρφια μου. Ο Ροκ και ο Λαμπέρ. Όχι, εγώ είμαι ο Λαμπέρ. Μέξα, ρίξε πάσα. Ναι, μπράβο, Εντ. Γρήγορα, Εντ, πέτα μου την μπάλα, είμαι μόνος μου. Όχι, αυτός δεν είναι μαζί σου, εγώ είμαι! Γκολ! Πολύ καλά, μπράβο. Ναι, Περιμένετε, δεν μετράει, είναι ζαβολιά. ναι, έχει δίκιο ο Νικόλας. Καθόλου! Οι κανονισμοί του παιχνιδιού δεν το απαγορεύουν. Και εσύ που τους ξέρεις τους κανονισμούς. Εγώ έχω τη σφυρίχτρα, εγώ είμαι ο διαιτητής. Ναι, αλλά η μπάλα είναι δικιά μου, οπότε αποφασίζω εγώ. Θα ακυρώσω τον γκολ γιατί δεν το λέει ο κανονισμός. Σταμάτα να κάνεις αβολές. Τολμάς να με λες αβολιάρη? Ας τον ήσυχο! Μην ξαναπλησιάσεις τον αδελφό μου, εντάξει! Το κουρασάν μου, όχι! Θα μου το πληρώσεις ακριβά αυτό! Μην ξαναπειράξεις τον αδερφό μου. Αλσέστ! Ελάτε, παιδιά, αυτοί οι δύο το παράκαναν. Περιμένετε, ηρεμήστε. Μην τσακώνεστε για αυτό. Θέλετε να ξαναρχίσουμε το παιχνίδι? Παίζαμε μια χαρά πριν έρθετε. Καλύτερα να συνεχίσουμε χωρίς εσάς, παιδιά. Ναι! Εντάξει, έτσι κι αλλιώς δεν θέλω να παίξω. Δεν χρειαζόταν να με υποστηρίξεις. Δεν το φοβάμαι τον Εντ, αν θες να ξέρεις. Ναι, σιγά, θα σου σπάγε τα μούτρα πριν να πεις κείμενο. Όχι, γιατί πριν προλάβει θα του ρίχνα τη φοβερή μπουνιά μου. Να πάρει. Συγγνώμη, Νικόλα, είσαι καλά? Όχι, δεν είμαι καθόλου καλά. Εξαιτίας σας έχασα τα πατίνια μου, τους φίλους μου και τώρα τη μύτη μου. Μα συγχωρείς, δεν το θέλαμε. Νικόλα, έχεις θυμώσει μαζί μας? Όχι. Αλλά οι φίλοι μου είναι έξω φρενών. Έχω μια ιδέα. Θέλετε να τους πάρουμε καραμέλες με τα λεφτά μας? Εντάξει. Ίσως έτσι να μπορέσουμε να τους ηρεμήσουμε. Τι λες κι εσύ? Ναι, δεν είναι κακή η ιδέα. Δίδυμη, μα το ξέρα πως κάποιο λάκκο έχει η Φάβα. Πάνω στην ώρα, Λουιζέτ. Πήγαινε να πει στα παιδιά ότι μοιράζουμε δωρεάν καραμέλες στο φούρνο. Πάω αμέσως. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, Ροκ. Μήπως μπορώ να έχω ένα κουρασάν σοκολάτας γιατί το άλλο μου έπεσε? Εντάξει. Ευχαριστώ, κυρία Σουκέτ. Ευχαριστώ, Λαμπέρ. Ναι, το βρήκες. Βλέπεις, Νικόλα, εγώ τα ξεχωρίζω τα ξαδέρφια σου. Έκανε λάθος, αλλά δεν ήθελα να του το πω. Στάσου, εσύ μόλις τώρα δεν πέρασες. Όχι, όχι, την μπερδεύεις με τη δίδυμη αδερφή της, τη Λουιζέτ. Ναι, εγώ είμαι η Ζήλη. Λοιπόν, εσείς δεν είστε τελείως ίδιες. Νομίζω ότι εσύ είσαι πιο όμορφη. Ευχαριστώ. Αν το μάθει η Λουιζέτ θα σκάσει από τη ζήλια της. Γεια χαρά, είμαι ο Αλφόνς, ο δίδυμος αδελφός του Αλσέστ. Έχετε καραμέλες? Σταμάτα, Αλσέστ. Έλα, σε καταλάβαμε. Εντάξει, είπα να προσπαθήσω. Λοιπόν, παιδιά, ορίστε ο λογαριασμός. Πολλά είναι. Ροκ, εσύ είχες τα λεφτά. Όχι βέβαια, εσύ τα έχεις. Ποιος θα με πληρώσει? Νικόλα, έχεις τα λεφτά του μπαμπά σου? Ο μπαμπάς μου θα με βάλει τιμωρία όταν μάθει ότι αντί για βάζο αγόρασα ένα σωρό καραμέλες. Αφού θα του εξηγήσουμε τι συνέβη. Άσε, δεν πιάνουν αυτά. Δεν θα μας εμπιστευτεί ξανά. Από τότε που ήρθατε όλο σε μπελάδες με βάζετε. Μην είσαι άδικος. Εμείς φταίμε που ξεχάσαμε τα λεφτά στο σπίτι. Και φταίω εγώ.
Τέλος πάντων, πηγαίνετε καλύτερα σπίτι σας γιατί δεν σας μπορώ άλλο. Έχει δίκιο. Δεν είναι σωστό να βρίσκει τον πελά του εξαιτίας μας. Έχω μια ιδέα. Έλα μαζί. Καλώς τον Νικόλα. Λοιπόν, πού είναι το βάζο? Δηλαδή, θα σου φανεί αστείο, δεν... Εγώ θα το κρατήσω. Εσύ το είχες τόση ώρα. Δώσ' το σου λέω. Στο καλό, κοίτα τι έκανα εξαιτία σου. Έσπασα το καινούριο βάζο. Ροκ, εξαιτία σου θα αναγκαστούμε να αγοράσουμε άλλο. Εξαιτίας μου δεν πας καλά. Εσύ μ' ανάγκασες. Ηρεμήστε, μην τσακώνεστε επιτέλους. Ψεύτη! Ποιον είπες ψεύτη? Ανυπόφορα, παιδιά. Όλη την ώρα μαλώνω. Τελικά τα ξαδέρφια μου είναι πολύ καλά, παιδιά. Ηρεμήστε. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Ιφηγένεια Στάικου, Αφροδίτη Αντωνάκη, Ανδρέας Ευαγγελάτος, Ζωή Κατσάτου, Ακίνδυνος Γκίκας. Μετάφραση Άννα Πολύζου. Σκηνοθεσία Ακίνδυνος Γκίκας. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο Σιέρα Post.